μαζέψουμε το καμπόκα. Η πλούσιοι και η φτωχοί, αυτοί οι δύο είναι οι πλούσιοι. Λοιπόν, η φτωχοί είναι σε άλλη οικογένεια, θα δείτε. Λοιπόν, αυτοί εδώ είναι οι πλούσιοι, μόλις ξύπνησε. Αυτή είναι η μαμά και ο μπαμπάς. Έτσι. Αυτό είναι ο γιος του και αυτή είναι η νύφη του. Ωραία. Εγώ θα φορέσω ρούχα και εγώ θα φορέσω και θα πάμε έξω. Οκ, και εγώ θα φορέσω και θα βγω έξω. Ωραία. Εγώ θα φορέσω και εγώ αυτό. Λοιπόν, πάμε έξω. Ναι, πάμε. Λοιπόν, εμείς τώρα, εγώ θα μαζέψω αυτά εδώ και θα πάμε για shopping. Θέλεις? Ναι, περίμενε γιατί εμείς είμαστε οι πλούσιοι. Τι θα φορέσεις? Εγώ λέω να φορέσω αυτό. Και εγώ να φορέσω αυτό. Εγώ θα πάρω το τσοντάκι μου. Δεν μπορούμε όμως να πάρουμε τσοντάκια. Γιατί είναι... εγώ θα πάρω αυτό εδώ το τσοντάκι. Το θέμα είναι ότι δεν έχει άλλο τσοντάκι. Λοιπόν, αυτή θα φορέσει αυτά τα γυαλιά και αυτή θα φορέσει τις καρδούλες. Λοιπόν, και αυτή θα φορέσει αυτά. Λοιπόν, όμως πρώτα πρέπει... δεν φέραμε καθαρίστρια. Πρέπει να τη φέρουμε. Λοιπόν, καθαρίστρια... Ναι. Λοιπόν, πρέπει να τα μαζέψεις όλα. Εμείς πάμε βόλτα για να ψωνίσουμε. Ωραία. Πόσα λεφτά θέλεις? Εγώ θέλω 100 ευρώ. Ωραία. Ένα λεπτό. Για να σας τα δώσω. Έλα. Εντάξει. Γεια σου, μάζεψε τα όμως όλα. Και να δεις το μερό. Ναι. Ωραία. Πρέπει να τα μαζέψω για να πάρω όλα αυτά. Λοιπόν, εγώ θα τα μαζέψω. Εδώ πώς να είναι για να πάρω τα λεφτά. Ωραία. Ωραία. Τα μάζεψα. Νομίζω ότι τα μάζεψα αυτά. Είναι και αυτό. Ωραία. Το μόνο πρέπει τώρα να το φροντίζω. Πρέπει να το δώσω γάλα. Θα το δώσω αυτό εδώ. Ωραία, ήπια. Πρέπει να μαζέψω όλα αυτά τώρα. Ωραία. Τώρα πρέπει να ταΐσω το παιδάκι αυτό. Το σκυλάκι, λοιπόν. Όχι τα ρούχα. Λοιπόν, τα σπίτια εδώ. Που είναι? Να, η τροφή. Ωραία. Αυτή είναι τη τροφή. Και θα δώσουμε. Θα πάει. Πού είναι? Έλα, φάε. Εξάπλωνε. Αυτό τώρα εντάξει, τώρα έφαγε. Λοιπόν, αλλά θα το δώσω χυμούλα για να πιει. Ωραία. Πρέπει να τα μαζέψουμε. Οκ, εντάξει είναι. Αυτά εδώ. Νομίζω είναι έτοιμα, αλλά αυτό θα το πετάξω. Ωραία. Έτοιμα. Πρέπει τώρα να ξαπλώσω. Βασικά θα κάτσω εδώ. Λοιπόν, τώρα πάμε στη φτωχή οικογένεια. Λοιπόν, η φτωχή οικογένεια είναι αυτή. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τη φτωχή. Δεν έχουμε λεφτά, ευτυχώς που βρήκαμε αυτά εδώ τα ρούχα και τα πήραμε. Όντως, δεν έχουμε λεφτά. Λοιπόν, θα δώσουμε αυτό εδώ στην Γεωργία για να πάει να πάρει λεφτά. Ναι, και ρούχα. Ναι, θα κάνουμε αυτό. Ωραία. Γεωργία, πάρε αυτό και πήγαινε να πάρεις λεφτά και έλα και πάρε μας και κλέψε κάτι, έτσι. Ναι, πάω. Πώς βρεθήκαμε εδώ? Έλα τώρα να κάτσουμε. Λοιπόν, θα κάτσουμε εδώ. Θέλουμε 4 καφέδες και 4 πίτσες. Οκ, τα φέρνω. Ωραία, 1, 2,
πάρετε τα καφεδάκια σας. 3, ελάτε. Και 1-4. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Έχουμε σπίτι ευτυχώς κι άλλα λεφτά. Δεν είμαστε φτωχοί όπως κι άλλοι. Λοιπόν, πάρτε τα. Θα τα αφήσω εδώ. Οκ, λοιπόν. Θέλω να πιω το καφεδάκι μου εγώ και θα πάω να πάρω κάτι δωροπούλια στην SES 200€. Ωραία. Και εμείς θα καθόμαστε εδώ. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε τα πράγματά μας. Όχι. Περιμένω λίγο για να καθίσουμε. Γεια σας, μπορείτε να μου δώσετε 10€? Λεφτά θέλω. Όχι, φύγε. Φύγε τώρα, φύγε. Οκ, φεύγω. Λοιπόν, δεν μου κανείς εδώ. Μπορείτε να μου δώσετε 5€? Ναι, πάρε αυτά. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Λοιπόν, φεύγω. Λοιπόν, εγώ πάω να πάρω τα πράγματα μου. Ωραία, έρχομαι και εγώ. Θα πάμε να πάρουμε κι άλλα λεφτά και μετά να πάμε να πάρουμε ψώνια. Wow. Πάμε. Βασικά, είναι part 1 αυτό. Θα κάνω part 2, part 3. Λοιπόν, θα έρθω εδώ για να πάρω τα πράγματα μου. Λοιπόν, τα πήρα λοιπόν. Ναι, το κάνω τώρα. Είναι πληρωμένο με την κάρτα. Παίρνω και αυτό. Αυτά είναι. Ωραία. Λοιπόν, να τα ανοίξουμε εδώ για να δούμε. Wow, θεϊκιά η τσάντα. Wow, και αυτή είναι τέλεια θεϊκιά. Και αυτή. Λοιπόν, κοιτάξτε, τις τσάντες είναι θεϊκές. Λοιπόν, θα τις... wow, τέλειο, είναι μέσα και δωράκια. Ωραία. Κάτσε να τις κλείσω. Θέλω ένα κουτάκι παρακαλώ. Ένα κουτάκι. Wow, αυτό εδώ τι είναι? Θα ήθελα να πάρω, αλλά τώρα δεν μπορώ να τις κουβαλήσω μαζί μου. Οπότε θα πάρω μόνο αυτό εδώ την κούτα και θα βάλω αυτό εδώ. Το θέμα είναι ότι αυτό εδώ δεν χωράει. Οπότε θα τα κάνουμε δώρα. Λοιπόν, κάνω και αυτό και φεύγω. Λοιπόν, πάμε και να πάρουμε πράγματα. Λοιπόν, τώρα θα πάμε. Επιτέλους ήρθαμε, για να δω. Ούψ, δεν μ' αρέσουν όπως τα βλέπω εδώ. Δεν μας αρέσουν, πάμε να φύγουμε από εδώ. Είναι ίδια. Λοιπόν, φεύγουμε. Πάμε στο σούπερ μάρκετ για να πάρουμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, Λοιπόν, εγώ πάω να πάρω ό,τι βρίσκω. Θα πάρω ψωμί, τα πάντα. Λοιπόν, βασικά θα πάρω καρότα, θα πάρω αυτό, θα πάρω αυτό, θα πάρω αυτό. Λοιπόν, θα πάρω κι άλλα για να μου φτάνει. Αυτά είναι τα λεφτά μου. Αυτά είναι τα λεφτά μας. Θα κάτσε να τα δώσουμε και να πάρω κι εγώ τα αυτά. Είναι πάρα πολύ λεφτά, κάτσε να τα πάρω. Λοιπόν, ωραία. Τι άλλο, θέλουμε και αυτό εδώ το ψωμάκι. Λοιπόν, λάτσα δεν επιτέλους, πήρα λεφτά. Γεια. Λοιπόν, είδες αυτή εδώ τη φτωχή έλεος. Λοιπόν, εμείς θα πάρουμε τα λεφτά μας από την κάρτα και από την κάρτα. Γιατί έχουμε και στην κάρτα μας λεφτά. Λοιπόν, τι θα πάρουμε? Εγώ θα πάρω αυτό. Θα πάρω αυτό και αυτή εδώ την αναμεστήρα γιατί δεν θέλω άλλα. Δεν μ' αρέσουν. Και ένα τάμπλετ θα πάρω για τη μικρή μου. Λοιπόν, κάτσε να πάμε να πληρώσουμε πρώτα.
πληρώνετε αυτά εδώ. Ωραία. Τα παίρνουμε, φεύγουμε. Επιτέλους, θα έρθει επιτέλους. Ήρθε, λοιπόν, μας πήρες, ναι. Ευτυχώς πήρα για να φάμε. Και πήρα και λεφτά. Πήρες και λεφτά. Ναι, επιτέλους. Ωραία, βάλτε εδώ. Ωραία. Επιτέλους θα έρθει αυτή. Λοιπόν, πήραμε πάρα πολλά δώρα. Λοιπόν, αυτά. Πήραμε αυτή η αναμητήρα για το καλοκαίρι. Γιατί τώρα καλοκαίρι έχουμε, γιατί έχουμε Μάρτις. Λοιπόν, θα σου δώσω μία τσάντα. Θα σου δώσω αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα βάλω αυτή εδώ μέσα. Λοιπόν, την κλείνω. Γεια σας. Πάρτε και το παιδί σας. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, θα κάνουμε part 2, παιδιά. Λοιπόν, το κλείνω. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.